δεν τα είδες. Εγώ είμαι πιο ψηλά, όχι απέναντι. Πιο ψηλά με το γεωφόρο είμαι στα βράδια. Πάντως, όλα βαίνουν καλώς, φίλε. Εδώ τώρα θα αργήσεις βέβαια να το μαζέψει. Γιατί έχει πολύ φορτίο. Βρέσει, εγώ ξεκινώ κάθε χρόνο πάνω από εκεί, το πρώτο που πήγαμε. Ναι. Κατεβαίνω ομάλα. Μετά με αλατσία τώρα είναι, έλεγα, νομίζω είχαμε πάει εδώ. Αυτό εδώ πέρα τώρα πόσα σακιά έχει? Πόσα σακιά έχει τούτο? Πόσα? Πόσα σακιά? Πού? Τούτο εδώ. Μάξι θα είναι, πρέπει να είναι γύρω στα 165 και 10, 175 πες μείον 15 πες, χοντρά, 160 μουρέλα. Από μέσα, μεγάλε πες, 155 πες μουρέλα πες άφηνα. Δεν θα έχει 200 βάλια. Η μικρή έχει κάτι ζυμηματάκια. Αλλά... Κατά γίνεται δεν μπορώ να καταλάβω. Έχω κολλήσει τώρα. Δημόσια ο καιρός επηρέασε την κατάσταση. Η βροχή τον χαλά τώρα. Δεν τον κάνει. Τον αυξάνει. Τον αυξάνει, Ναι. Και εμείς εδώ μοιρθήκαμε. Τι λέγανε αυτή η μαλακία η... Αρέσει αυτό που είδα πάνω στην παγιά την αιτία. Ένοιγα και έβλεπα μέσα 4-5 δάχτυλα, 6 δάχτυλα. Να δω. Δεν βλέπω το πολύ.